Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Ηχό FM 102,1. Τα του οίκου μας και μη. Μας ακούτε διαδικτυακά και επίγεια στους 102,1, αλλά διαδικτυακά μέσα από το site μας parosradio.gr. Απευθείας όσοι θέλετε μέσα από τις εφαρμογές e-radio, live24radio.garden και όποια άλλη εφαρμογή, εν πάση περιπτώσει, σας αρέσει. Από το Αιγαίο θα μας βρείτε, από την καρδιά του Αιγαίου, από την Πάρο. Τα του οίκου μας και μη, λοιπόν, χορηγή μας Κλιμάτ Πάρου Αντιπάρου και Ιατρικό Διαγνωστικό Κέντρο Ιατρόνισσος. Και μπαίνουμε στα δικά μας, τα του οίκου μας. Σας είχα ενημερώσει ότι σήμερα θα έχω κοντά μας την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και πρόεδρο των σχολικών επιτροπών πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης που έχουν ενοποιηθεί πλέον, έτσι. Και θα συζητήσουμε για θέματα που έχουν να κάνουν και με τις αίθουσες, έτσι, και με τις αίθουσες που παραχωρούνται για διάφορες εκδηλώσεις, αλλά το βασικότερο, γι' αυτό την αναζήτησα ως πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, να δούμε τι προτίθεται να κάνει ο Δήμος στο πρόβλημα που έχει προκύψει, όχι τώρα, έτσι. Το πρόβλημα αυτό υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τα τελευταία χρόνια, με την μη δυνατότητα όλων των πολιτών να παρακολουθούν ζωντανά τις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου μέσα από το live streaming του Δήμου. Κάτι το οποίο εδώ και χρόνια καμαρώναμε, γιατί ήμασταν από τους πρώτους Δήμους που δίναμε τη δυνατότητα στους πολίτες να ενημερώνονται κατευθείαν από την πηγή. Έτσι. Είχαμε 2 κάμερες, είχαμε τη δυνατότητα οι πολίτες να βλέπουμε όλους όσους βρίσκονταν στο τραπέζι του Δημοτικού Συμβουλίου. Στην πορεία οι 2 κάμερες έγινε μία η κάμερα, βλέπαμε τους μισούς, τους άλλους μισούς τους ακούγαμε. Εδώ και αρκετό καιρό υπάρχουν προβλήματα μετάδοσης, δηλαδή οι πολίτες ενώ θέλουν να ενημερωθούν για ζητήματα που τους αφορούν, δηλαδή είναι τα τοπικά μας θέματα, λίμωνο. Και υπάρχουν πολίτες που θέλουν να γνωρίζουν τις τοποθετήσεις, να γνωρίζουν τις αποφάσεις, να γνωρίζουν όλα όσα γίνονται στο Δήμο. Μέσα λοιπόν από αυτή τη δυνατότητα που μας παρήχε ο Δήμος μας, είχαμε τη δυνατότητα να παίρνουμε πληροφορίες. Αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Ή αν γίνεται, γίνεται αποσπασματικά. Ή κάποιοι μπαίνουν και κάποιοι δεν μπαίνουν. Στην άλλη άκρη λοιπόν της τηλεφωνικής μου γραμμής έχω την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την κυρία Ιφηγένεια Χατζηγεωργίου. Καλό μεσημέρι, κυρία Ιφηγένεια Χατζηγεωργίου, κυρία πρόεδρος. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες σήμερα. Το γελάω το κυρία πρόεδρος γιατί το ακούω συχνά πυκνά μέσα. Ξέρω γι' αυτό. Θα ήθελα να κάνω μια διόρθωση. Οι σχολικές επιτροπές έχουν καταργηθεί, πρωτοβάθμιες και δευτεροβάθμιες εκπαίδευσης έχουν καταργηθεί. Το είπα. Ναι, και τώρα πλέον μιλάμε για μια ενιαία Δημοτική Επιτροπή Παιδείας. Δημοτική Επιτροπή Παιδείας, μάλιστα. Σωστά. Εντάξει, ενιαία Δημοτική Επιτροπή Παιδείας. Λοιπόν. Μάλιστα. Όπου είστε και πρόεδρος. Πρόεδρος, ναι. Λοιπόν, να τα πάρουμε από την αρχή καταρχάς τα ζητήματα όλα, γιατί θέλω να πούμε και 2 πράγματα και για τις αίθουσες, έτσι, και για τους χώρους. Να ξεκινήσουμε όμως από το ζήτημα που θέσατε πρώτο, την απευθείας μετάδοση των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Να πω ότι είμαι απολύτως σύμφωνη ότι είναι δημοκρατικό και εκτιμένο να γίνεται απευθείας μετάδοση, να έχουν τη δυνατότητα όλοι οι πολίτες μηδενός εξαιρουμένου να παρακολουθούν τις συνεδριάσεις. Οι συνεδριάσεις δεν γίνονται εγκρυπτό και παραδίστο, ούτε έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Εμείς θέλουμε να παρακολουθούν οι πολίτες, είμαστε ανοιχτοί και γι' αυτό και θέσαμε το ζήτημα μόλις έπεσε στην αντίληψή μας. Θα ήθελα να σας γνωρίσω ότι με την ανάληψη των καθηκόντων μας η Νέα Δημοτική Αρχή και ήδη ως πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, το γνωρίζετε ότι το πρώτο που κάναμε για να μην υπάρξει οποιαδήποτε δυστοκία στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, ζητήσαμε να φύγει η υπηρεσία πολεοδομίας, ήταν η πρώτη μας απόφαση. Γιατί κάποιοι είπαν ότι αυτό δημιουργούσε προσκόμματα και στη μετάδοση των συνεδριάσεων κτλ. Ήρθα αμέσως σε επαφή με τον υπεύθυνο τεχνικό και ζήτησα να μου ετοιμάσει μία προσφορά για να αναβαθμιστεί το όλο σύστημα και να είναι λίγο πιο εξελιγμένο. Δεν επιτρέπεται η Πάρος του πλούτου και της χλειδής να μην είναι σε θέση να κάνει απευθείας μεταδόσεις των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Και πόσο μάλλον όταν αυτό το είχε πετύχει.
Ακριβώς, και ήταν πολύ σωστά, όπως είπατε, από τους πρώτους δήμους που το πέτυχε. Όμως, απ' την άλλη, θεωρώ ντροπή να μην, επαναλαμβάνω, η Πάρος που έχει τέτοιο πλούτο και τέτοιο τουρισμό να μην μπορεί να κάνει μεταδόσεις. Τέλος πάντων, για να μην περιτολογώ, όντως μου έφερε μία προσφορά, η οποία ήταν βέβαια μεγάλου ποσού. Ξανακοιτώντας την, είπαμε ότι θα πρέπει να περιοριστεί το ποσό στα απολύτως αναγκαία. Περιμένοντας, είχε παρέλθει κάποιο χρονικό διάστημα. Γύρω στο Μάιο, λοιπόν, ο επικεφαλής της ελάσσονος μειοψηφίας, ο κ. Δροκονίδας, μου ξαναέθεσε το ζήτημα ότι δεν μεταδίδονται δεν υπάρχει απευθείας μετάδοση. Και ότι μία κάμερα δεν λειτουργεί. Και ενημέρωσα τότε το σώμα ότι έχουμε κάνει ενέργειες. Αυτό να ξέρετε ότι συνέβαινε πριν αναλάβετε εσείς τα καθήκοντα, έτσι, η νέα Δημοτική Αρχή. Ότι εγώ γνωρίζω από με εκεί μία και πέρα, κάμερα. από μένα ναι. Τέλος πάντων, πράγματι σε συνεργασία με τον Γενικό Γραμματέα του Δήμου, τον κύριο Δεναξά, κάναμε την προσπάθεια να πετύχουμε μια προσφορά μέσω του τεχνικού που έχει την αρμοδιότητα. Μας ήρθε η προσφορά περιορισμένη, έπρεπε όμως, όπως γνωρίζετε, να γίνει σχετική εισήγηση από το τμήμα. Ο τεχνικός είναι εξωτερικός συνεργάτης του Δήμου? Δεν γνωρίζω το καθεστώς εργασίας, είναι αυτός που είναι εδώ και 20 χρόνια πάντως, ο ίδιος είναι. Μάλιστα. Αυτός που χειρίζεται τα πάντα, έτσι. Μάλιστα. Από τεχνικής απόψεως ηλεκτρονικός. Ναι. Υπάρχει και ένας βοηθός. Τέλος πάντων, καταλήξαμε στη συμφωνία και έπρεπε να πάρει το δρόμο όπως γίνεται. Ακριβώς. Και έπρεπε να γίνει σχετική εισήγηση για να εξευρεθεί και ο κωδικός για να γίνει αναμόρφωση του προϋπολογισμού. Είχαμε ένα ποσό γύρω στις 37.000 ευρώ. Μείναμε εκεί. Στη συνέχεια μπορούμε να μάθουμε το αρχικό ποσό που είχε η πρώτη προσφορά έρθει στα χέρια σας, που εσείς θεωρήσατε ότι ήταν πολύ μεγάλο το ποσό και ζητήσατε να γίνει κάποια περικοπή? Γύρω στις 60.000 ευρώ. Μάλιστα. Το θεωρήσαμε πάρα πολύ μεγάλο το ποσό. Εμείς θέλαμε απλά να υπάρχουν κάποιες προδιαγραφές, να γίνονται οι μεταδόσεις, να υπάρχουν οι κάμερες, να υπάρχει το χρονόμετρο, όλα αυτά συμπεριλαμβάνονται μέσα σε αυτό τον τεχνικό σχεδιασμό. Με βάση την εισήγηση του τεχνικού που έχει κάνει και αυτά που έχει ζητήσει, γιατί αυτός κατέχει το τεχνικό κομμάτι. Στη συνέχεια όμως, μετά από οχλήσεις συμπολιτών μας επανειλημμένες, είχαμε ενημερωθεί ότι δεν λειτουργεί πάντοτε, υπάρχει πρόβλημα. Και ήδη η Δημοτική Σύμβουλη το έθεσα, τον ενημέρωσα, πράγματι κάνει ελέγχους. Δηλαδή την Τρίτη που είχαμε το Δημοτικό Συμβούλιο, είχαμε επικοινωνήσει και την προηγούμενη μαζί, γιατί κάποιοι παρακολουθούν διαδικτυακά για να ετοιμαστεί. Δηλαδή μας βοηθάει. Και μάλιστα τον ενημέρωσα να κάνει έναν έλεγχο στο σύστημα απευθείας μετάδοσης, και το πρωί που συνομιλήσαμε μου είπε ότι λειτουργεί. Όταν όμως μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο οι συνάδελφοι, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι μου είπαν ότι δεν λειτουργεί, αμέσως τον πήρα τηλέφωνο και μου έστειλε το στιγμιότυπο οθόνης ότι λειτουργεί μάλλον. Εν συνεχεία όμως και στη διάρκεια της συνεδρίασης, συνάδελφοι, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι μου είπαν ότι κάποιοι δεν μπορούν να παρακολουθήσουν. Βέβαια, εμένα μου έρχονταν μηνύματα συνεχώς ότι κάποιοι παρακολουθούσαν και κάποιοι δεν παρακολουθούσαν. Ισχύει αυτό. Τελειώνοντας λοιπόν όλο αυτό χθες, τον πήρα κατευθείαν τηλέφωνο και του είπα: θέλω να επιλυθεί αυτό το πρόβλημα. Πού βρισκόμαστε, σε ποιο σημείο με την προσφορά για να το προχωρήσουμε. Τέλος πάντων, μίλησα και με τον Γενικό Γραμματέα του Δήμου και μίλησα και με το τμήμα προμηθειών. Ετοιμάστηκε η εισήγηση, πήγε στην οικονομική υπηρεσία, μιλήσαμε με τον Δήμαρχο. Ο Δήμαρχος θα κάνει μια πρόσκληση ενδιαφέροντος με βάση τις τεχνικές προδιαγραφές. Άμεσα θα γίνει αυτό. Πρόσκληση για να εκφράσουν όσοι θέλουν την επιθυμία να αναλάβουν. Με βάση τα χαρακτηριστικά που έχει δώσει ο τεχνικός. Είμαστε σε αυτό το σημείο. Το σημείο είναι καλό. Όμως θα υπάρχει μια χρονοτριβή. Λογικό είναι, διότι πρέπει να προηγηθεί η τρίτη αναμόρφωση που αποφασίστηκε στο προηγούμενο Συμβούλιο. Έχει πάει στην αποκεντρωμένη. Αφού ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, μετά θα γίνει και η επόμενη αναμόρφωση. Καταλάβατε. Επίσης ζήτησα και σας θυμίζω αυτό που είπα προηγουμένως, ότι στην επικοινωνία που είχα μαζί του την τελευταία χθες το βράδυ και σήμερα ξαναμιλήσαμε και μου εξήγησε που οφείλεται το πρόβλημα, γιατί λέω δώσε μου να καταλάβω για να μπορέσω να το πω και στους ανθρώπους που θα μας ακούνε. Του εξήγησε ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη κατακραυγή από πολύ κόσμο και από τα τοπικά μέσα,
δεν είστε μόνο εσείς και άλλα μέσα το προέβαλαν το γεγονός, για τα προβλήματα που δημιουργούνται από την αδυναμία της απευθείας μετάδοσης και παρατήρησαν ότι εδώ και ένα μήνα υπάρχει. Με εξήγησε ότι όντως το πρόβλημα έχει επιταθεί γιατί έγινε μια αναβάθμιση λογισμικού. Και με την αναβάθμιση λογισμικού κάποιοι δεν μπορούν να παρακολουθήσουν. Του ζήτησα λοιπόν στην τελευταία συνομιλία που είχαμε σήμερα το μεσημέρι ότι ακόμη και σε αυτή την περίπτωση πρέπει να επικοινωνήσει με την εταιρεία, να βρεθεί ένας τρόπος οι άνθρωποι που δεν ανταποκρίνεται το λογισμικό τους σε αυτό, να βρεθεί ένας τρόπος να μπορούν να παρακολουθούν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να είναι περιορισμένη και επιλεκτική η πληροφόρηση. Υπάρχει τρόπος, κυρία Ιφηγένεια, και σας το λέω με κάθε βεβαιότητα. Και αναβάθμιση να έχει γίνει, υπάρχει τρόπος να δίνει τη δυνατότητα σε όσους δεν έχουν προηγμένο λογισμικό, έτσι τους δίνει μια δεύτερη επιλογή να μπουν και να ακούσουν, έτσι, με το λογισμικό το οποίο έχουν, να μην μένουν εκτός. Υπάρχει λύση. Κοιτάξτε, δεν είμαι αρμόδια να το πω αυτό, αλλά λογικό μου ακούγεται αυτό που είπατε, στην εποχή της προηγμένης τεχνολογίας να μην υπάρχουν τρόποι επίλυσης. Έτσι. Για μένα όλα είναι δυνατά και άλλωστε ο ρόλος μας είναι όπου υπάρχει πρόβλημα να φροντίζουμε να δίνουμε λύσεις στο πρόβλημα. Συμφωνώ απόλυτα και επειδή όμως αυτό το πρόβλημα και το λέω και το ξεκαθαρίζω, έτσι, γιατί μπορεί κάποιοι να κάνουν τις δικές τους σκέψεις, δεν το βάζω το ζήτημα τώρα για να δημιουργήσω άλλο ένα πρόβλημα στα πολλά προβλήματα που έχουμε, έτσι, σαν τόπος να επιλύσουμε. Όμως επειδή γνωρίζω ότι το πρόβλημα υπάρχει εδώ και πολύ καιρό, πριν ακόμη αναλάβετε εσείς ως νέα Δημοτική Αρχή, έτσι, θεωρώ ότι και πριν ακόμα μπει η πολεοδομία και εγκατασταθεί στην αίθουσα. Η πολεοδομία δημιούργησε όντως ένα πρόβλημα. Δημιούργησε, το αντιλαμβάνομαι, αλλά όχι όμως το να φτάσουμε... Δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω για ποιο λόγο, επειδή λειτουργεί μέσα η πολεοδομία, δεν λειτουργεί μία κάμερα και λειτουργεί μόνο... Μου είπαν ότι δεν μπορώ να πω με σιγουριά που οφείλεται. Μου είπαν ότι αντικαταστάθηκαν κάποια καλώδια για να μπουν κάποια άλλα. Δεν γνωρίζω όμως. Σας το λέω ότι δεν είμαι απολύτως σίγουρη ότι έτσι ακριβώς έγιναν. Δεν ξέρω. Εγώ το απαιτώ. Έτσι πολύ απλά θα το πω. Εγώ το απαιτώ ως μέσο μαζικής ενημέρωσης να έχουμε τη δυνατότητα και όχι ως μέσο μαζικής ενημέρωσης αλλά και οι πολίτες. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι προπετούμενο. Έτσι ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Ο πολίτης δεν θα κρέμεται ούτε από τα δικά μου χείλη, ούτε από την πένα. Γιατί ο καθένας αντιλαμβάνεται, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Στο τελευταίο θέμα, στο οποίο υπήρχε και μία έτσι... είχαν οξυνθεί λιγάκι τα πνεύματα με τις παραχωρήσεις των γηπέδων. Μεταφέρθηκε εντελώς διαφορετικά η απόφαση. Δεν ξέρω αν λειτουργούσε ακόμη η κάμερα, γιατί αργήσαμε να τελειώσουμε. Μεταφέρθηκε προς τον κόσμο και μου το μετέφεραν και εμένα της ίδιας. Και λέω αυτό είναι παραπληροφόρηση, γιατί η απόφαση ήταν ομόφωνη. Λέω όλοι συμφωνήσαμε πάνω σε αυτό το ζήτημα. Θέλω να πω ότι έχετε δίκιο σε αυτό, ότι ο καθένας μπορεί να μεταφέρει ό,τι θέλει. Έτσι. Σωστό είναι ο πολίτης να ενημερώνεται με τα ίδια του τα αυτιά, με τα ίδια του τα μάτια. Έτσι. Ακριβώς. Παρακολουθώντας δηλαδή η διεισόμαση. Έτσι. Και όχι μόνο αυτό, να βλέπει και τις τοποθετήσεις και να βλέπει ακριβώς, και να βλέπει και τα πρόσωπα. Έτσι, γιατί πολύ σωστά το έθεσαν και οι δημοτικοί σύμβουλοι μέσα, ότι δείχνει διαρκώς συγκεκριμένα πρόσωπα. Δεν υπάρχει μία πανοραμική μετάδοση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δηλαδή, γιατί να μην φαίνονται όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, τι κάνουν εκείνη την ώρα. Σωστό, συμφωνούμε. Συμφωνούμε και απαιτούμε, λοιπόν, την άμεση επίλυση. Δηλαδή, αυτοί που έχουν αναλάβει να τρέξουν αυτό, πρέπει να το τρέξουν, τέλος. Και πρέπει δηλαδή αυτές οι διαδικασίες που εγώ αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε, γιατί ξέρετε δεν είναι να το λύσουμε από το χτες το σήμερα, έτσι. Όχι, δεν είναι εύκολο. Μπράβο, είναι κάποιες διαδικασίες, είναι και αυτές οι γραφειοκρατικές διαδικασίες που καθυστερούν πολλά πράγματα. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτό ήδη θα έπρεπε για μένα, έτσι, από την προηγούμενη ακόμη Δημοτική Αρχή να είχε λυθεί. Δηλαδή δεν μπορούσε να λειτουργεί η αίθουσα με μια κάμερα. Κυρία Πατέ, δεν θα ασχοληθώ με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Εμένα με ενδιαφέρει το κομμάτι στο οποίο είμαι υπεύθυνη να επιλυθεί. Ωραία. Δεν είμαι άνθρωπος των λόγων, είμαι άνθρωπος των πράξεων. Επειδή μου αναλογεί ένα μερίδιο ευθύνης, θα κάνω ό,τι μπορώ από πλευράς μου για να επιλυθεί. Αυτό μόνο μπορώ να πω. Εμείς αυτό θέλουμε να δούμε, να επιλυθεί και να έχουν οι πολίτες τη δυνατότητα να ακούνε με τα δικά τους τα αυτιά και να βλέπουν με τα δικά τους τα μάτια.
Συμφωνούμε. Έτσι. Λοιπόν, θα το παρακολουθήσουμε όμως αυτό, να το ξέρετε. Δηλαδή, εμείς θα δώσουμε όλο το χρόνο. Και πρέπει τα μέσα τα τοπικά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να λειτουργούν παρεμβατικά στα όποια προβλήματα και να βοηθούν στην επίλυση των προβλημάτων, και σωστά και καλά κάνετε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα και για τα σχόλια, να σας πω δύο πραγματάκια. Θα ήθελα να μου πείτε και ένα θέμα το οποίο μας ενδιαφέρει. Είχαμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο κάποια θέματα που ήταν με τροποποιήσεις όσον αφορά τις κυκλοφορίες σε κάποια σημεία, σε κάποιες παραλίες. Είδαμε και στη Μαντώ Μαυρογένους. Τι ακριβώς συζητήθηκε σε αυτό το θέμα? Είναι στο θέμα ήταν 4 οι αλλαγές. Ναι. Ήταν, όπως θα θυμάμαι, έτσι, ήταν η περιοδική πεζοδρόμηση στο πίσω λιβάδι, στην Μάρπισσα, στην παραλία του Δρύου και η έγκριση όρων λειτουργίας στον πεζόδρομο στην πλατεία Μαντώ Μαυρογένους. Τι τροποποίηση έχουμε εκεί? Νομίζω είναι, αν τη θυμάμαι καλά, δεν τα θυμάμαι κιόλα, δεν τα έχω συγκρατήσει όλα. Καταλάβατε, δεν θυμάμαι ακριβώς τι έχει γίνει σε αυτό το σημείο, πάντως η απόφαση ήταν να ολοκληρωθεί. Μάλιστα. Καλώς, θα και το η απαγόρευση δηλαδή, και η απαγόρευση διέλευσης παρά μονάχα αυτών που δικαιούνται. Μάλιστα. Και μάλιστα η μόνη διαφοροποίηση... Για όλο το χρόνο. Μου φαίνεται, ναι, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Να σας πω μόνο ότι θα υπάρξει μέριμνα για τα ΜΕΑ. Η εξασφάλιση όσων είναι, είπαμε ότι θα διερευνηθεί και θα... Μάλιστα. Πέστε μου τώρα για τις αίθουσες, τι έγινε και όσον αφορά τις θέσεις, τους χρόνους που θα πρέπει, γιατί έπρεπε να γίνει ένα μοίρασμα, ας πούμε, των χρόνων, έτσι δεν είναι? Θα σας εξηγήσω αμέσως. Το πρώτο που έπρεπε να γίνει ήταν να εγκριθεί ο κανονισμός παραχωρήσεων. Ναι. Υπάρχει ένας κανονισμός τον οποίο θα πρέπει να τηρείται. Αυτός ο κανονισμός λοιπόν, αφού πέρασε από τη Δημοτική Επιτροπή, γιατί έχει και οικονομικούς όρους μέσα, ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Με βάση λοιπόν τον κανονισμό αυτό συστήνονται οι 2 επιτροπές παραχώρησης. Η μία επιτροπή παραχώρησης είναι μόνο για την αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του Δημοτικού Σχολείου Αρχιλόχου, Μάρπισσας, και είναι 5μελής. Η σύσταση της έχει, λέω και τα ονόματα. Πρόεδρος είναι η κυρία Μαριαλένα Παναγάκη, αντιπρόεδρος η κυρία Φλόρα Λουκή. Η κυρία Λουκή είναι εντεταλμένη σύμβουλος αθλητισμού και νέας γενιάς. Είναι ο κύριος Μανώλης Ρούσος, που ήταν μέχρι πρότινος διευθυντής στο Δημοτικό Σχολείο Αρχιλόχου και είναι καθηγητής φυσικής αγωγής. Είναι η κυρία Μαρία Περαντινού, η οποία πραγματικά λειτουργεί πάρα πολύ βοηθητικά, γιατί ασχολείται πάρα πολύ με το κομμάτι. Και είναι και ο κύριος Νικήτας Τριβιζάς. Και η άλλη επιτροπή είναι η Επιτροπή Παραχώρησης των υπολείπων χώρων, όλων των χώρων, πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας. Δηλαδή πολυγωνικό, ΕΠΑΛ. ΕΠΑΛ, όλα, τις νάουσες, τα δημοτικά, τα πάντα, όλα δηλαδή. Ναι. Και είναι 7μελής, ταυτίζεται με την ενιαία Δημοτική Επιτροπή Παιδείας, στην οποία είμαι πρόεδρος. Αντιπρόεδρος η κυρία Μαριαλένα Παναγάκη. Μέλη είναι η κυρία Ντουμανίδου η Εύα, που είναι η διευθύντρια του 2ου Δημοτικού Σχολείου. Επίσης ο κύριος Φλέσας, διευθυντής του ΕΠΑΛ Πάρου. Ο κύριος Δρόσος, διευθυντής του Γυμνασίου Αρχιλόχου. Ο κύριος Σταυριανός, ο πρόεδρος της Ένωσης Γονέων και Κηδεμόνων. Η κυρία Αγγελική Παυλάκη ως εκπρόσωπος των παρατάξεων της μειοψηφίας. Είναι εκπαιδευτικός, κυρία Παυλάκη. Το γνωρίζω. Και η κυρία Αντή Σταυροπούλου, που είναι υπεύθυνη και αρμόδια για θέματα παιδείας, θα είναι η γραμματέας. Αυτή είναι η σύσταση της Επιτροπής, που θα έχει και γνωμοδοτικό χαρακτήρα. Ό,τι έχει σχέση με την παιδεία και τα σχολεία της Πάρου θα γνωμοδοτεί αυτή η Επιτροπή. Μάλιστα. Τώρα, οι αίθουσες τώρα θα παραχωρούνται σε κάποιους συλλόγους. Πώς ακριβώς θα γίνεται? Θα σας πω. Τώρα, επειδή υπήρχαν μάλλον επίγοντα ζητήματα, για μακροχρόνιες παραχωρήσεις αρμοδιότητα έχει το Δημοτικό Συμβούλιο. Μέχρι 1 μήνα, που δεν είναι μακροχρόνιες, θα αποφασίσουν οι επιτροπές αυτές. Για έκτακτα αιτήματα της τελευταίας στιγμής θα αποφασίζει ο πρόεδρος της ενιαίας Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας. Τώρα υπήρχαν τα αιτήματα των συλλόγων και των σωματείων των αθλητικών. Δεν μπορούσαμε να περιμένουμε, έπρεπε να έρθουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έγινε μια προεργασία από την Επιτροπή που υπήρχε προηγουμένως.
Και με βάση το περσινό πρόγραμμα που υπήρχε, έγιναν κάποιες τροποποιήσεις για να ικανοποιηθούν κάποια αιτήματα, όπως της ομάδας βόλεϊ του ΑΟΠ. Και βέβαια υπάρχουν ακόμα 2 μικρά προβληματάκια. Είπαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα θέλαμε να βρεθεί λύση. Όπως το είπα και ήδη, όπως το είπε και ο Δήμαρχος, είναι παρήγορο το γεγονός ότι στην Πάρο υπάρχουν αρκετά αθλητικά σωματεία, υπάρχουν οι νέοι που θέλουν να αθλούνται, υπάρχουν όλες οι ηλικίες, υπάρχει μια έφεση στον αθλητισμό. Όταν υπάρχει λοιπόν τέτοια ζήτηση, εμείς από πλευράς μας θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διασφαλίσουμε τους όρους, να ικανοποιούνται τα αιτήματα πρώτα των αθλητικών σωματείων και συλλόγων και μετά και των πολιτών. Γιατί υπάρχει και η ομάδα βόλεϊ των γυναικών και αυτές θέλουν να αθλούνται τις περιοχές εκεί και ήδη θα γίνει αυτό. Υπήρχε ένα μικρό προβληματάκι με τον Σύλλογο Άλτης. Θεωρώ ότι θα το επιλύσουμε και αυτό. Είμαστε σε καλό δρόμο δηλαδή, να γίνει όσο γίνεται πιο ομαλά και είπαμε ότι από την επόμενη χρονιά θα υπάρξει μια πιο εμπεριστατωμένη ανάλυση των δεδομένων, με ποια έννοια ότι οι σύλλογοι με βάση τις αγωνιστικές τους επιδόσεις, τα στοιχεία που θα καταχωρίζονται στο Ικούρος, αν και αυτά είναι ασφαλή, επαναλαμβάνω, γιατί εντάξει, αν μας παρέχουν μια εικόνα, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα δούμε δηλαδή. Τώρα, σχετικά με τις άλλες παραχωρήσεις, το πιο σημαντικό σημείο είναι αυτό της παραχώρησης στο άρθρο 26 του κανονισμού που αφορά στην παραχώρηση του Πολιτιστικού Συλλόγου Αρχιλόχου. Όπως γνωρίζετε, θα το λέω Αρχίλοχος για συντομία, ο Πολιτιστικός Σύλλογος, βρέθηκε άστεγος, είναι ένας σύλλογος ιστορικός, έχει τεράστια προσφορά στο νησί από πολλές απόψεις. Ήταν ένας σύλλογος που έκανε κινηματογραφικές βραδιές κτλ. Όλα αυτά λοιπόν με την απώλεια της αίθουσας χάθηκαν όλα αυτά. Προσωρινά φιλοξενήθηκε στην αίθουσα του ΕΠΑΛ-Πάρου. Εκεί δημιουργήθηκαν διάφορα θέματα. Τελικά μέσα από τον κανονισμό αυτό και το άρθρο 26 μέχρι να βρεθεί οριστική λύση στο ζήτημα της στέγασης του Αρχιλόχου, είπαμε ότι θα παραχωρούνται δωρεάν οι 2 αίθουσες που υπάρχουν στην Παρικιά. Είναι σχολικές αίθουσες όμως, γι' αυτό και αρμόδια για να το αποφασίσει είναι η Ενιαία Δημοτική Επιτροπή Παιδείας μέσα από την Επιτροπή Παραχώρησης. Είναι η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του Γενικού Λυκείου Πάρου, το γνωστό πολυγωνικό, και είναι η αίθουσα επίσης τελετών του ΕΠΑΛ, καθώς και το ανοιχτό θέατρο του Λυκειού. Αυτά θα δίδονται δωρεάν στον Αρχίλοχο με βάση κάποιο πρόγραμμα. Επίσης είπαμε ότι εκεί θα μπορεί μία φορά τη βδομάδα να κάνει τις πρόβες η χοροδία, που είναι εξαιρετική η χοροδία του Αρχιλόχου, και θα λειτουργεί η κινηματογραφική λέσχη κάθε Παρασκευή και κάθε Κυριακή για παιδιά, σε συστηματική βάση. Βέβαια, αυτά στο ΕΠΑΛ. Στην αίθουσα του ΕΠΑΛ, θα σας εξηγήσω. Θα συνεδριάζει στο κτίριο Δημητρακόπουλου. Έγιναν και αυτές οι παραχωρήσεις χθες, προχθές μάλλον, ενημέρωσε η Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, η κυρία Κάγκανη. Και εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διευκολύνουμε το έργο του Αρχιλόχου. Τα σχολεία εννοείται, δεν είναι για να τα έχουμε κλειστά, να γίνονται δράσεις και προς τους γονείς. Όταν υπάρχει αντίτιμο βέβαια, είναι σαφές στους νόμους που αφορούν την παιδεία, όταν οι σύλλογοι, οι σύλλογοι γονέων κτλ., εκεί υπήρχε μια διάσταση απόψεων, γιατί κάποιοι διαφωνούν με αυτό, αλλά προβλέπεται σαφώς από τον νόμο, τον εκπαιδευτικό, ότι θα πρέπει να καταβάλουν χρήματα. Πρέπει να σας πω ότι ο νομικός σύμβουλος του Δήμου Πάρου είδε τον κανονισμό και εννοείται τα σημεία που έπρεπε μας συμβούλεψε και αναλόγως και γνωμοδότησε θετικά υπέρ. Δηλαδή όταν κάνει μία εκδήλωση ένας σύλλογος όπου έχει εισιτήριο, ναι, θα πρέπει να καταβάλει τίμημα. Μπράβο. Όταν όμως κάνει μια εκδήλωση που είναι ελεύθερη είσοδος. Όχι, είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν. Εντάξει. Νομίζω ότι είναι κατανοητό αυτό. Ναι, τώρα. Επίσης, να πω το εξής. Κάτι που θα πρέπει να σας πληροφορήσω.
γίνεται μια ανακαίνιση της αίθουσας του Επαλπάρου. Ναι, το γνωρίζω. Για πέστε μας λεπτομέρειες. Ήταν σε μια κακή κατάσταση, και λογικό. Έγινε ο ελαιοχρωματισμός της, έγιναν οι τεχνικές παρεμβάσεις, τη σκηνή, τα πάντα, το φουαγέ κτλ. Τώρα λοιπόν περιμένουμε να γίνει η ηχομόνωση. Θα έρθει η οθόνη για τον κινηματογράφο. Έχουμε όμως και άλλα πράγματα να κάνουμε εκεί, γιατί η αίθουσα πρέπει να είναι σωστή. Είναι η μοναδική αίθουσα που διαθέτουμε στην πρωτεύουσα του νησιού, που ανταποκρίνεται σε ένα επίπεδο για πολιτιστικές δράσεις. Και πρέπει να την διαφυλάσσουμε, θα έλεγα, ως χώριο οφθαλμού, να την προσέχουμε. Σωστά. Τι άλλο θέλετε να σας πω? Στολίδι είναι η αίθουσα του ΕΠΑΛ. Ακριβώς, είναι και πολύ πρέπει ωραία. να την κρατήσουμε στολίδι, και γιατί όχι και να μην την στολίσουμε και ακόμα πιο πολύ. Δηλαδή Θα τη στολίσουμε. Έχουμε σκεφτεί κάποια πράγματα να κάνουμε για να την αναβαθμίσουμε. Αλλά να τα κάνουμε πρώτα και μετά να τα πούμε, να τα δει ο κόσμος καλύτερα. Έτσι ακριβώς. Γιατί συμφωνώ. Τα λόγια δεν ωφελούν αν δεν ακολουθούν οι πράξεις. Πάντως αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε αυτό το στάδιο. Δηλαδή έχουν ολοκληρωθεί οι εργασίες ή συνεχίζονται? Όχι. Έχουν ολοκληρωθεί οι εργασίες ελαιοχρωματισμού και κάποιου είδους τεχνικές επισκευές. Εκκρεμεί η ηχομόνωση. Τα έχουμε δρομολογήσει, απλά οι εταιρείες λόγω του Αυγούστου δεν μπόρεσαν. Ναι, κατάλαβα. Τώρα πιστεύω μέχρι τέλος Σεπτέμβρη θα έχουμε τελειώσει. Υπολογίζω το πολύ αρχές Οκτώβρη να είναι έτοιμη η αίθουσα του Επαλπάρου. Ήθελα να πω ακόμη ότι σε συνεργασία με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο καθαριότητας έχουν γίνει οι απολυμάνσεις σε όλα τα νηπιαγωγεία του νησιού, της Πάρου. Σωστά. Και την προσεχή Τρίτη, 3 Σεπτεμβρίου, συζητήσαμε και καταλήξαμε ότι θα γίνουν οι υπόλοιπες απολυμάνσεις στα 6 δημοτικά και στις 8 σχολικές μονάδες της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Έχουμε 8 πλέον, γιατί είναι και το Εσπερινό Λύκειο μέσα. Ναι, σωστά. Επίσης θα ξεκινήσουν οι ελαιοχρωματισμοί στα 2 δημοτικά σχολεία από αύριο, στο Δημοτικό Σχολείο Αρχιλόχου και στο Δημοτικό Σχολείο Νάουσας, μέσα από τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου που έχουν αρμοδιότητα αυτό, δηλαδή προχωράει και αυτό το κομμάτι. Και επίσης οι εργασίες καθαρισμού τα έχουμε δρομολογήσει δηλαδή όλα αυτά, για να είναι έτοιμα τα σχολεία στις 11 Σεπτέμβρου με τον αγιασμό. Μάλιστα. Υπάρχουν δυσκολίες, δεν είναι εύκολο, πρέπει να σας πω. Υπάρχουν αρκετά προβλήματα. Προσπαθούμε να τις αντιμετωπίσουμε όσο γίνεται πιο ορθολογικά και με βάση τις ανάγκες των σχολείων, για να ανταποκριθούμε. Φθορές σημαντικές έτσι έχουμε σε κάποια σχολεία τα οποία θα πρέπει να... Δεν σας άκουσα. Λέω, φθορές σημαντικές έχουμε σε κάποια σχολεία τα οποία θα πρέπει να φροντίσουμε πριν το άνοιγμα, πριν το πρώτο κουδούνι που λέμε. Το πιο σημαντικό είναι οι ελαιοχρωματισμοί, γιατί ξέρετε, όταν πέφτουν οι σοβάδες, τώρα αυτό θα ολοκληρωθεί μέχρι πριν τον αγιασμό. Είναι βέβαιο αυτό. Ενημερώθηκα σήμερα ότι θα προχωρήσει. Θα είμαστε έτοιμοι σε αυτό. Τώρα, σχετικά με τα άλλα, θεωρώ ότι τα παρακολουθούμε, δεν είναι τόσο σοβαρό. Υπάρχουν κάποια ζητήματα, όπως μια τουαλέτα αμαία για το Ενεγίλ. Θα γίνουν όμως, έτσι. Θα γίνουν. Πιστεύω ότι θα είμαστε έτοιμοι και θα ανταποκριθούμε, γιατί πρέπει να παρέχουμε όσο γίνεται καλύτερες συνθήκες στους μαθητές μας. Και επαναλαμβάνω, η Πάρος είναι ένα πλούσιο μέρος, δεν επιτρέπεται. Δηλαδή να μην έχει και το ανάλογο επίπεδο. Άλλα φτωχότερα μέρη έχουν. Δεν μπορεί λοιπόν η Πάρος να υστερήσει αυτό. Θεωρώ όμως ότι υπάρχει διάθεση από πλευράς όλων των εμπλεκόμενων παραγόντων και θεωρώ ότι θα είμαστε έτοιμοι σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε και το ΣΑΕΚ, το οποίο θα... Ναι, θα σας πω και γι' αυτό. Θα λειτουργήσει. Θα σας πω. Λοιπόν, κάνουμε μια γενναία προσπάθεια από πλευράς μας ως Δημοτική Αρχή, διότι ξέρετε ότι την περασμένη χρονιά δεν υπήρχαν εγγραφές. Τώρα λοιπόν, να ξεκινήσω όμως από το τμήμα της μαγειρικής ζαχαροπλαστικής, θα λειτουργήσει ή αν θα γίνει η ανανέωση των εγγραφών για το 3ο εξάμηνο. Βρήκαμε τρόπους για να υπάρξουν εκπαιδευτές, γιατί πρέπει να υπάρχει ακροπολείο φέτος και κάποια άλλα επιπλέον. Έχουμε συνεργασία με τη Διευθύντρια της ΣΑΕΚ Σύρο, την κυρία Τσιόρβα. Τώρα για το κομμάτι της υποδοχής και φιλοξενίας. Κάναμε την ανακοίνωση ως Δήμος, το επικοινωνήσαμε προς τα έξω. Πρέπει να βρεθούν και εκπαιδευτές. Επικοινωνήσαμε όμως και με την
πρόεδρο των ξενοδόχων, την κυρία Μπαντζή και η κυρία Τσιόρβα, και πραγματικά βοήθησα στην κατεύθυνση αυτή. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο, αρκεί να υπάρξουν εγγραφές, επαναλαμβάνω. Χωρίς τις απαιτούμενες εγγραφές δεν μπορεί να λειτουργήσει. Έχετε μια εικόνα εσείς όσον αφορά? Όχι, δεν μπορούμε να έχουμε εικόνα πριν τη λήξη της ημερομηνίας. Μόνο στο Υπουργείο υπάρχει αυτό. Δεν, είναι ηλεκτρονικά οι εγγραφές, δεν έχουμε. Θα γνωρίζουμε την μέρα της λήξης των εγγραφών. Δεν έχουμε εικόνα. Όπως και εμείς δεν είχαμε εικόνα για τις εγγραφές των μαθητών μας παρά μόνο όταν έκλεισε το σύστημα. Δεν ξέραμε πόσοι γράφτηκαν. Στο Λύκειο Πάρο, ας πούμε, δεν γράφτηκαν 50 μαθητές. Τους ενημερώσαμε εκ των υστέρων και αρχές Σεπτέμβρη, μόλις ανοίξει το σύστημα 2 Σεπτέμβρη, θα μπορούν να κάνουν την εγγραφή και οι μαθητές που δεν πρόλαβαν σε όλα τα σχολεία. Μάλιστα. Θα τα δούμε αυτά. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε επιτυχία και στη δεύτερη ειδικότητα, έτσι, που θα ξεκινήσει φέτος. Είναι καλό, θα σας πω γιατί. Γιατί η Πάρος είναι ένα κατεξοχήν τουριστικό νησί. Χρειάζεται να υπάρχουν υποδομές και σε επαγγελματίες και σε ανθρώπους που ασχολούνται με τον τουρισμό και σε απλό επίπεδο. Ναι. Και αυτό είναι απαραίτητο. Αναβαθμίζει και το ίδιο το νησί από πλευράς παροχής υπηρεσιών. Ναι. Δηλαδή το ότι λειτουργεί ένα τμήμα της ΕΚ στην Πάρο είναι τεράστια επιτυχία για την Πάρο. Το ότι θα λειτουργήσει Εσπερινό Λύκειο έστω με αυτούς τους λίγους μαθητές είναι τεράστια επιτυχία. Κάθε αρχή είναι δύσκολη, γι' αυτό και όλοι πρέπει να συνεπικουρούμε στις προσπάθειες που γίνονται. Ναι, ναι. Το αντιλαμβάνομαι και θεωρώ ότι ήταν και ένα ζήτημα το οποίο το είχαμε συζητήσει πολλές φορές, έτσι, για να δώσουμε τη δυνατότητα στα παιδιά της Πάρου. Έχουμε δει, δηλαδή, έχουμε ζήσει παριανές οικογένειες που φεύγαν τα παιδιά τους για να πάνε στην Άξο και άλλοι δεν μπορούσαν να το αγγίξουν, γιατί δεν μπορούσαν να πληρώσουν ούτε το ενοίκιο των παιδιών τους που θα έπρεπε να έχουν ένα σπίτι στην Άξο για να πάνε στο ΔΙΕΚ της Νάξου. Συμφωνούμε. Όπως και η λειτουργία του Εσπερινού είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να ανοίξουν κάποιο δικό τους συνεργείο κτλ. Και δεν είχαν το αντίστοιχο χαρτί, ας πούμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό αυτή τη στιγμή για την Πάρο. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Είναι ευχάριστα αυτά, γιατί θεωρώ ότι τουλάχιστον στο κομμάτι της παιδείας, έτσι, είναι πολύ σημαντικά και θα πρέπει να προχωρήσουν και να εξελιχθούν, γιατί όχι. Θέλω να πιστεύω ότι θα προχωρήσουν, κάνουμε ό,τι μπορούμε από πλευράς μας ως Δημοτική Αρχή και ως εκπαίδευση, ως εκπαιδευτική φορείς. Πρέπει να πω ότι βοηθάμε όλοι σχεδόν για να επιλύονται τα προβλήματα. Πριν από λίγο στις εφημερίδες διάβαζα ότι σε αρκετά νησιά, δεν ξέρω αν έχετε εικόνα και αν ξέρετε μέχρι στιγμής τι γίνεται, έτσι, υπάρχουν εκπαιδευτικοί οι οποίοι στην προσπάθειά τους, γιατί έχουν έρθει κάποιοι εκπαιδευτικοί στα νησιά, έχουν πάρει δηλαδή τις θέσεις τους και έρχονται για να βρουν στέγη. Πολλοί λοιπόν διάβαζα σε πρωτοσέλιδο εφημερίδα σήμερα ότι κοιμούνται σε σκηνές ή σε αυτοκίνητα στην προσπάθεια. Ίσως είναι λίγο υπερβολικό. Έχω φίλους που έχουν διοριστεί σε άλλα νησιά και στη Σαντορίνη ακόμα, που είναι δύσκολο νησί, και μου είπαν ότι βρήκανε και σε λογική τιμή. Τώρα σχετικά με την Πάρο πρέπει να σας πω, και εδώ πρέπει να ευχαριστήσουμε δημόσια την ΕΛΜΕ, την Ένωση Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης, που έχει συγκεντρώσει τηλέφωνα και βοηθάει πάρα πολύ πραγματικά. Και την Ένωση Γονέων, κυρία Ιφηγένεια. Και την Ένωση Γονέων, σωστά. Ναι. Και έχουν βρει, δηλαδή πραγματικά έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά και τους βοηθάνε τους εκπαιδευτικούς που έρχονται στην Πάρο. Κάνουν και εκδηλώσεις που τα χρήματα πηγαίνουν ακριβώς σε αυτό το ταμείο, έτσι, για να βοηθήσουν τους εκπαιδευτικούς. Σωστά. Θέλω να πω, υπάρχουν οι φορείς αυτοί που βοηθάνε και τα σχολεία βοηθάνε, και στο δικό μας το σχολείο, ας πούμε, και στο κάθε σχολείο. Δηλαδή, όταν έρθει εκπαιδευτικός, φροντίζουμε να τον βοηθήσουμε. Είναι γεγονός αυτό. Υπάρχει δηλαδή μια πολύ καλή διάθεση από πλευράς μας. Εγώ θα πω το εξής, επειδή μας ακούει κόσμος, θα πω το εξής. Αν μας ακούνε επιχειρηματίες τουρισμού που έχουν ενοικιαζόμενα δωμάτια, έτσι, ας διαθέσουν έστω ο καθένας ένα δωμάτιο, ας μην τον νοικιάσουν, ας πούμε, τώρα σε κάποιο τουρίστα, τουλάχιστον αυτή την περίοδο, ας διαθέσουν ένα δωμάτιο για να φιλοξενήσουν αυτούς τους ανθρώπους προσωρινά μέχρι να κλείσει η σεζόν και να υπάρχουν τα σπίτια που θα είναι σίγουρα περισσότερα και ελεύθερα, ώστε να μπορούν να βρουν τα παιδιά αυτά. Να μην ζητάνε εξωφρενικές τιμές, αυτό θα πρέπει να πούμε. Να μην ζητάνε εξωφρενικές τιμές. Δηλαδή μου έτυχε πέρσι συνάδελφος εκπαιδευτικός, του ζητούσαν 70 ευρώ την ημέρα. Μα είναι δυνατόν?
Δηλαδή μέχρι να βρει σπίτι είναι κάπως υπερβολικά. Και 600 ευρώ το μήνα έχουμε ακούσει για 35 τετραγωνικά. Δηλαδή εντάξει, τα έχουμε ακούσει. Ισχύει. Ναι, αλλά να έχουμε υπόψη μας, αν θέλουμε να έχουμε τουρισμό, πρέπει να έχουμε και μόνιμο πληθυσμό. Ποιος είναι ο μισθός του νεοδιόριστου, ξέρετε, κυρία Ιφηγένεια? Γύρω στα 800 ευρώ. Λοιπόν, δεν θα πω τίποτα άλλο. Αυτό αρκεί. Τα νούμερα μιλάνε. Ο αναπληρωτής παίρνει περισσότερα, αλλά και πάλι έχει το άγχος και την αγωνία και την αβεβαιότητα. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο, δηλαδή, κάποιος να ανταποκριθεί οικονομικά σε αυτές τις συνθήκες. Πόσα περισσότερα, 9 εκατοστάρικα να παίρνει ο αναπληρωτής? 1.200 περίπου. 1.200. Άμα δίνει τα 6 εκατοστάρικα, λέμε τώρα, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Επίσης, να έχουμε υπόψη μας ότι ναι, θέλουμε τα χρήματα από τον τουρισμό, αλλά πρέπει να έχουμε υποδομές για όλο τον χρόνο, γιατί υπάρχουν οι άνθρωποι εδώ που ζουν και δεν μπορούμε να τους στερούμε τα αυτονόητα. Το αυτονόητο για έναν άνθρωπο που ζει μόνιμα είναι η υγεία πρώτα απ' όλα και η παιδεία. Η παιδεία, σωστά. Αυτά τα δύο είναι τα πρωταρχικά. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα έχουμε εμείς τέτοια ζητήματα στο νησί μας. Πιστεύω πως όχι. Σας είπα, είμαστε σε καλό δρόμο. Υπάρχει καλή διάθεση και εμπλοκή φορέων που διευκολύνει πάρα πολύ τη διαδικασία αυτή. Ακριβώς. Αναμένουμε τώρα τις τοποθετήσεις τις επόμενες μέρες, γιατί σήμερα πήγαν να ορκιστούν, εξ όσων γνωρίζω, οι νεοδιόριστοι στη Σύρου και αναμένεται μέχρι την Παρασκευή η τοποθέτηση αναπληρωτών. Οπότε θα δούμε και τι κενά πλέον έχουμε ως νησί. Θα τα πούμε ούτως ή άλλως. Μετά την 1η Σεπτέμβρη, θα δώσουμε έτσι λίγες μέρες και θα έχουμε μία συζήτηση, αλλά θα σας καλέσω πλέον ως Διευθύντρια του Γενικού Λυκείου. Κυρία Ιφηγένεια, εγώ να σας ευχαριστήσω. Και εμείς ευχαριστούμε. Εύχομαι να λυθεί το θέμα με τις live μεταδόσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και να μην έχουμε ζητήματα τέτοια, έτσι, για να προσπαθήσουμε να πάμε παρακάτω. Μην κολλάμε τώρα σε πράγματα τα οποία τα είχαμε κατακτήσει και ήμασταν και περήφανοι για αυτά που είχαμε. Είναι κρίμα. Σας ευχαριστώ και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Επίσης, γεια σας. Γεια. Ήχο FM 102,1.